Χρόνια κλείνω. Αύριο μεθαύριο γένεια έχουμε. Γενέθλια, πώς το λένε, του μαγαζιού. Και έχω πάρει μια πορτοκαλάδα από το ψυγείο. Βάλε μου και 3 πίτα γύρω, σε παρακαλώ. Κρεμμύδι, ντομάτα, ρωσική. Ρωσική δεν βάζω πια. Τρελός είσαι, ρε. Εγώ. Βάλε ρωσική να φάμε. Εγώ, άνθρωπε μου, τρελός. Κάνω αυτή τη δουλειά 65 χρόνια να πούμε. Γέρα σας βρίσκαν οι τρίχες του μαλλιού μου. Εδώ και 65 χρόνια να κόβω γύρω να κάνω πίτες. Μην κάνεις χειρονομίες στον μικρό. Ρε αγόρι μου, κάνε 3 πίτα γύρω με κρεμμύδι, ντομάτα και ρωσική, σε παρακαλώ. Κρεμμύδι, ντομάτα δεν υπάρχει πρόβλημα. Ρωσική δεν βάζω. Α, δεν είναι καλό άνθρωπος. Πώς δεν είναι καλά, φίλε? Γιατί δεν βάζεις? Γιατί δεν βάζω ρωσική? Πες μου εσύ, πες μου εσύ, τι υπάρχει πλέον από αυτή τη ρώσικη αυτοκρατορία που υπήρχε κάποτε? Πού είναι ο κομμουνισμός? Κατεδάφιση, κύριε, έπεσε το τείχος του Βερολάιν. Πάνε αυτά που ξέρατε, πάνε. Καπιτάλες τώρα, μόνο καπιταλισμός. Φιλαράκι, να φάω θέλω, σε παρακαλώ. Τι θες να βάλω μες στο σάντουιτς? Με τι θες να το φάω το σάντουιτς μου? Διακρίνω ηρωνία. Τελείωνε να πούμε. Τι να βάλω στο σάντουιτς, λέγε. Βάλε τσατσίκι. Ελληνικό καθαρό μου τσατσικάκι. Δεν κόβεις το γύρο σου τα 1000 φορές. Στις πίτες σου. Πώς θα μάθω ρε αφεντικό τη δουλειά? Δεν θα μάθεις τη δουλειά, εμείς τι κάνουμε εδώ. Λοιπόν, πάει ο Γαλιλαίος. Αλλά πριν δεν του έλεγες να μάθεις δουλειά. Σώπα, εσύ δεν επεμβαίνεις στο έργο του Γεράτσι ποτέ. Τι, αφού το βάλω στον άνθρωπο χωρίς λόγο, τον έχεις τσακίσει στο ξύλο. Εντάξει, είναι προστατευόμενο είδος, άκουσέ με. Λοιπόν, πάει ο Γαλιλαίος να φάει το γύρο του. Βλέπει που γυρνάνε έτσι. Σου λέει, για κάτσε, ποιοι είμαστε, πού πάμε? Σκέφτεται, οπ, η γη γυρίζει, λέει, γύρω από τον άξονά της. Τον Ιούλιο Βέρνη, έχεις διαβάσει? Ο γύρος του κόσμου σε 80 ημέρες. Είναι τυχαίο? Δεν εννοεί τον γύρο. Αμπρε, αυτόν εννοεί, σου λέω. Αυτόν εννοεί. Άσε που όλο εκείνον τον καιρό που έγραφε, να πούμε, το σύγγραμμα, ήταν πίτα το άτομο. Ο Ιούλιος Βέρνη ήταν πίτα. Πώς θα γράψει αυτή την ιστορία που έγραψε? Πλάκα μας κάνεις. Πίτα αυτός γύρω του κόσμου, έγινε πίτα γύρω, έμεινε. Το 1821, λίγο πριν την Επανάσταση, να πούμε. Ναι. Υπήρχε στην Ελλάδα και γυρνούσε ο γνωστός και διάσημος ο Μανώλης ο Γυρολόγος. Ποιος ήταν αυτός? Αυτός, μα υπάρχει τραγούδι για αυτόν. Δεν λένε γύρω γύρω όλοι στη μέση ο Μανώλης? Αυτός ήταν. Γυρνούσε από χωριό σε χωριό και προσπαθούσε μέσα εκεί τότε τα χρόνια της τουρκοκρατίας να κρατήσει ζωντανή τη φλόγα. Να θυμίσει σε όλους τους ανθρώπους είμαστε Έλληνες. Εξού και γύρω γύρω όλοι. Βγαίνανε λοιπόν για πρόφαση. Δεν επέτρεπαν οι Τούρκοι να κάνουμε πάρτι τότε και μαζέματα γι' αυτά. Όποτε πάμε για γύρω λέγανε. Τρώγαν γύρω γύρω όλοι. Στη μέση ο Μανώλης μπουρου τους έβαζε στη θέση τους. Αντίσταση. Αντίσταση ήταν ο Μανώλης. Αντίσταση είναι και ο γύρος. Τι σου είπα? Εσύ μη χτυπάς το παλικάρι. Αφού με εκνεύρωσε και εμένα, ρε. Και ποιος είσαι εσύ, ρε, μες στο μαγαζί? Θα βοηθήσω εσένα, ρε. Τι σου είπαν? Τα σουτσουκάκια, τις πίτες σου, τα μπιφτέκια σου. Θα αφεντικό να κόψει λίγο γύρω, θα κόψει λίγο γύρω. Δούλευε όλο μιλάς. Κάτσε στη θέση σου εσύ. Τι χτυπιόμαστε όλοι? Τι βάλει γύρω? Μισό λεπτό, ρε. Τι χτυπιέστε? Σφύρα με δείξε. Έλα εδώ, ρε, να σου πω. Τέλος πάντων, λέγε. Λοιπόν, άκουσε με, αδελφέ, να τελειώνουμε με αυτή την υπόθεση. Ο γύρος στα τουρκικά, ξέρεις πώς λέγεται? Κεμπάπ. Είδες που ξέρω κάτι. Είσαι καλός, ρε. Άκου τώρα. Το Λιβιαράτο το ξέρεις, το γνωστό τραγουδιστή. Θα τη φας το κούτελο. Θα τη φας. Έλα, αλλά άστον. Ο Λιβιαράτος με αυτή την Άννα Βρύση, πώς τη λένε, Ναι. να πούμε, κατάλαβες? Ναι. Πριν και μετά τα σεξουαλικά που κάνανε αυτοί. Χτυπούσαν 4-5 να πούμε και μπαπάκια ο καθένας. Ναι. Μια μέρα, πώς θα τρώει ο Λιβιαράτος? 5 ήταν, 6 ήταν, δεν θυμάμαι πόσα έκανε. 6 κεμπάπ δηλαδή γύρω. Κεμπάπ, γύρω, δηλαδή κεμπάπ. Ναι, ναι. Κατάλαβες? Και κεμπάπ και κάτω. Ταμπλιάστηκε. Εξού, άντε πιες με το καλό. Όχι ρε μεγάλη. Τον είχε το μαλακώνει, κατάλαβες? Δηλαδή το μπαμ και κάτω. Το τραγουδί. Αυτό Βγήκε μετά. από το γύρο. Ναι, το κάνανε, ήθελαν να το κάνουν πιο εμπορικό. Μετά σου λέει τώρα που κεμπάπ και κάτω θα θεωρηθεί να πούμε ότι κάνουμε προπαγάνδα για την Τουρκία. Αυτά όλα γίνανε οι συνθέτες. Βγήκαν πολιτισμός Βενιζέλος. Όλοι ακούσέ με να ολοκληρώσω τη σκέψη μου. Αυτό δεν είναι ένα αστείο. Δεν είναι ένα κομμάτι κράτους που γυρίζει γύρω-γύρω. Έχει την φιλοσοφία του. Εντάξει. Ορίστε. Πάρτα. Δεν θέλω ούτε να με πληρώσεις, θέλω ούτε τίποτα. Την καλή μου την καρδιά να πας στο καλό, βάλε και μερικές πατάτες. Μπράβο τον πιτσιρικά. Ευχαριστώ. Σκοπίσου, ρε. Είσαι πρώτος αδελφέ. Να είσαι καλά ρε. Καλό ταξίδι στη Ταϊλάνδη. Ευχαριστώ. Και να θυμάσαι, φίλε μου, ότι όλη μας η ζωή ένας γύρος είναι. Από πού ξεκίνησες? Από εδώ. Ταϊλάνδη θα πας.
Πάλι εδώ θα γυρίσεις. Είσαι πρώτος. Έφαγες γύρω από μένα. Είσαι πρώτος. Έφαγες. Έφαγα. Έφυγες. Θα πας. Είσαι πρώτος. Θα πας κι αλλού. Ναι, άσε με ήσυχο τώρα. Πάλι εδώ θα γυρίσεις. Γεια σου ρε μεγάλο μικρέ. Φιλαράκι, Έλα. να σου πω, Ναι. ο γύρος, φίλε. Οκ, Ο γύρος οκ. είναι τρόπος ζωής. Όποιος γυρίζει